μια ακόμα μέρα backtest. Λοιπόν, ξεκινάω κατευθείαν. Είμαστε σε downtrend. Ήμασταν χθες. Και βλέπουμε ότι η κίνηση έχει ξεκινήσει από αυτό το low, το οποίο το πήρε ES, ενώ η NQ όχι. Οπότε έχουμε αυτό το SMT. Συνεχίζουμε το Φεβρουάριο, by the way, από το προηγούμενο βίντεο. Και πήραμε το SMT, κάνουμε deliver από εδώ. Βέβαια κάνουμε αυτό το inverse. Και ναι, για σήμερα είμαστε bullish τουλάχιστον. Τώρα γενικά στο daily είμαστε ψηλό consolidation. Ακόμα σεβόμαστε αυτό το daily. Και να, υποθέτω ότι αυτό θα είναι κάποιο retreat για να πάω μετά εδώ πάνω. Θα δείξει. Οπότε σήμερα έχουμε αυτό το fair value από το Monero και στα δύο pairs, στο οποίο είμαστε πολύ κοντά αυτή τη στιγμή. Και έχει ένα τέρατο που άνοιξε το open. Η NQ έχει μπει μέσα σε αυτό το 15 λεπτό. Αρχικά έγινε το sweep πάνω. Έγινε liquidity sweep, πέσαμε κάτω, μπήκαμε στο 15 λεπτό. Εδώ έχουμε ένα ακόμα 15 λεπτό, το οποίο σεβαστήκαμε πριν. Η ES δεν μπήκε στο 15 λεπτό, δημιουργώντας αυτό το SMT εδώ κάτω. Τέλεια. Και παράλληλα έχει γίνει και το μονόλεπτο SMT εδώ. Και αν γίνει εδώ το inverse σε 30 δευτερόλεπτα θα μπω. Δεν γίνεται. Τέλεια. Τι πω, κλαϊμάει, δεν πειράζει. Καλά που το είδε κιόλας, γιατί είδε μόνο 30 second. Οπότε, ναι, όλα αυτά άκυρα. Μερικά απλά θα πάρουμε εδώ το Monero. Οπότε το short τζάμπα μιλούσα. Ή και όχι. Ανοίγει το 15 λεπτό, δεν έχει wick κάτω στην ES, το οποίο είναι λίγο ανησυχητικό και είναι και πολύ ψηλά επίσης. Ίσως να πάμε για shorts εδώ πέρα, θα είμαι ειλικρινής. LR που οδηγεί σε Monero. Δεν γίνει καν η κίνηση, απλά αρχίζω. Προβλέπω ότι θα ανεβούμε λίγο. SMT με το 930 high, ακόμα μες στο 15 λεπτό fair value gap και short για το Monero, αλλά δεν ξέρω πόσο bullish είμαστε ρε. Όπα, ποτέ αυτό που είπα. Τι γίνεται. Αυτό είναι ένα 2ωρο εδώ πάνω. Καλά, μετά αυτό δεν κάνω ποτέ short. Ποτέ όμως. Δεν πιστεύω γίνει καμιά μαλακία. Βρήκαμε καινούριο gap. Όχι. Κανένα καινούριο gap. Δεν ξέρω τι κάνουμε, να είμαι ειλικρινής. Να σεβαστούμε πάλι αυτό το 15 λεπτό. Τι να πω. Μέχρι τώρα δεν μπορώ να πάρω κάτι. Αφήνουμε LR. Τι γίνεται ρε μάλακα. Αυτό πότε έγινε. Αυτό έγινε inverse. What? Κοιμάμαι όρθιος. Αυτό έγινε inverse ρε bro. Εγώ κοιτούσα για longs.
Πάω καλά. Ναι, ξεκάθαρα εδώ πέρα στόχος. Όλο αυτό το LR δεν βάζω το στόπλος μου εκεί. Αλλά ναι, το έχουμε πάρει από χθες, δεν είναι αδιαφεσβήτητο. Αν βρίσκαμε εδώ ένα καινούργιο gap, γινόταν κανένα SMT ή καμιά ιστορία, θα έπαιρνα το trade που οδηγούσε εδώ πέρα. Οπότε, ναι, τώρα δεν μπορούσα να επιβάλλω κάτι. Οπότε έχουμε αυτό το London Low εδώ κάτω. Γιατί είστε μπλε. Μπλε. Μάλιστα, οπότε συμβάμαστε το τετράωρο εδώ και αρχίζουμε να κάνουμε delivery. Δεν βρήκαμε το equilibrium το οποίο θα το ήθελα και συνεχίζουμε downtrend, I guess. Δεν έχει μπει στο μονόρντο μεταξύ ES, οπότε έχουμε SMT, σημαντικό γι' αυτό. 5 η ώρα έχει news, αυτή τη στιγμή που μιλάμε δηλαδή. Τι γίνεται ρε. Σοβαρευτείτε ρε. Το SMT εδώ πέρα λειτουργεί με το μονόωρο και πάμε προς τα πάνω ή και όχι. Πεντάλεπτο το κοντ. Θα ήθελα και ένα ακόμα sweep εδώ πάνω, οπότε περιμένω. Δεν είναι αυτό το μοντέλο μου. Γαμό! Ρε πούστη. Ναι, άρα συνεχίζουμε το downtrend. Η S ακόμα δεν έχει πάει στο μονόωρο, εντωμεταξύ. Και άλλο 5 λεπτό cont, το οποίο οδηγεί σε London Low. Επίσης είμαστε μέσα στο μονόωρο αυτό φερβάλικο και σε 1,5 λεπτό ανοίγει το 30 λεπτό candle, οπότε και είμαστε ακριβώς στο C, οπότε δεν παίρνω shorts και καλά κάνω. Τριαντάλεπτο open high low close, μου αρέσει. Τι κάνεις? Fuck, ένα candle πριν ήμουνα.
Επίσης εδώ έχουμε πεντάλεπτο fair value gap. Κάτω από εδώ ωραία, θα το πάρω γιατί είναι το 30 λεπτό open high sweep inverse, το οποίο οδηγεί σε London low, όχι high, London low. Το μου ξεκίνησε από το τετράωρο εδώ που σεβόμαστε και συνεχίζει το downtrend. Βέβαια αυτή τη στιγμή είμαστε σε opposing gap, αλλά πάλι δεν είναι πολύ ωραίο. Τι έχει γεμίσει αυτό το gap. Yes, που είναι? Yes ακόμα δεν το έχει βρει. Και η Yes έχει LR, το οποίο οδηγεί σε μονόωρο. Θα το πάρω και απλά θα πάω break even μόλις πάρουμε αυτό εδώ, το low, το οποίο είναι και 5 λεπτό fair value gap στην ES. Διασκευόμαστε τόση ώρα αυτό το 5 λεπτό. Ναι. Θα πάρω αυτά τα 30 δευτερόλεπτα εδώ. Και θα βάλω το stop loss στο C από το wick, λίγο πάνω από το C. Παίρνω, το πιστεύω αυτό το trade. Είμαστε πολύ ώρα το 5 λεπτό. Το 30 λεπτό, το τετράωρο είναι είμαστε πάνω από το open του και έχουμε δημιουργήσει LR, οδηγήσει σε το low και η ES έχει στόχο. Συνεχίζουμε το high time frame trend, το high time frame trend που έρχεται από το τετράωρο, οπότε είμαστε και σε premium και μ' αρέσει. Πάμε να δούμε. Απλά πρέπει να δούμε λίγο την ES. Η ES μπήκε μέσα, οπότε ήταν break even. Αυτό ήταν. Αυτό ήταν. Break even λοιπόν. Όπα. Έγινε inverse στο gap. Fuck. Αν ήμασταν ακόμα εδώ μέσα θα είναι πολύ καλό. Με liquidity sweep και SMT. Για δούμε θα παίξει αυτό. Ναι, αυτό παίζει. Και τιμή σπάσει το land low, το πιστεύω. Ξέρω πολλά. Οπότε δεν το έχουμε κάνει inverse αυτό το γαμμένο το 5 λεπτό. Ναι, δεν πειράζει.
No News Monday. Έχει volume. Ωραία, τελικά πολύ low πέσαμε την Παρασκευή. Το έχουμε κάνει sweep 3 φορές, δηλαδή 4 του Πούστη. Του Πούστη, δηλαδή πάω εκεί, θέλω να πάμε. Φτάνει. Αν θέλουμε να πάμε πιο ψηλά, σίγουρα εδώ. 4 ώρα. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε 2 ώρα. Όχι, δεν είμαστε, το κάνουμε inverse. Yes, όχι ακόμα. London High. London High. Πρέπει να λοκάρω λίγο. Εδώ έχουμε μονόωρο. Σώρουμε και με 3 ώρες ύπνο. Μετά από μάθημα και μετά από γυμναστήριο. Οπότε υπολειτουργώ λίγο. Αυτό φαίνεται σαν high time frame AMD accumulation manipulation distribution. Οπότε θα ήθελα και αυτό το London High, δεν είναι κακός στόχος. Για να πάμε και άρα πρέπει να πάμε σίγουρα στο μονόωρο. Και για να πάμε κάτω πρέπει να πάμε σίγουρα στο μονόωρο. Άρα αυτό είναι σίγουρος στόχος. Κάποια στιγμή σήμερα θα πάμε εκεί. 15 λεπτός. Δεν λέει πολλά. Να κάνουμε sweep, αυτά θα ήταν ωραία. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Κατευθείαν inverse που οδηγεί στο μονόωρο. Ωραία, μου αρέσει. Πες μου το σεβόμαστε. Ξεκόλα. Αλλά κάνουμε inverse και αυτό εδώ. Ναι. Ωραία, μ' αρέσει γιατί είναι η ιδέα που είπα πριν ότι πρέπει... Θέλω να πάμε πιο κάτω, πρέπει να πάμε στο μονόωρο. Θέλω να πάμε πιο πάνω, πρέπει να πάμε στο μονόωρο. Ή κακά πρέπει να κάνουμε bounce, οπότε θα το πάρω κατευθείαν. Ναι, γιατί μπορώ.
Αρνητικό RR. 50, άστο. 50 points. Εκτός αν απλά... Αλλά είναι 50 points. Το βάλω πιο κάτω και να πάω το break even. Αλλά δεν το πάω. Αλλά θα πάμε και σίγουρα. Καλύτερο trade εμφανίστηκε. Γαμό δεν έχει inverse. Πώς γίνεται αυτό? Ξεκόλαρε μπρο, δώσε μου ένα inverse. Ένα. Έχουμε SMT και διπλό SMT, διπλό sweep έχουμε. Έχουμε πετάξει κάτω, έχουμε πάει πετώντας κάτω ρε μαλάκι, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Απα. Μαλάκι, τι κάνουμε? Τι κάνουμε? Γενικά είτε να πάμε προς τα κάτω, δεν φαίνεται να παίζει και πολύ. Και... δεν ξέρω τι φάση. Τι θέλουμε να κάνουμε, εγώ ακόμα το πιστεύω. Και μπορώ να το πάρω. 3, 4, 5, 6. Πήρε 7 candles στο inverse που δεν είναι πολύ καλό. Fair value που δεν έχουμε από πάνω που δεν είναι πολύ καλό. Εσείς είμαστε στο London High κοντά. Λογικά θα παίξει αλλά δεν το παίρνω. Γαμό, όχι ένα από... Ανάποδο. Καινούριο gap, όχι. Στο London High πετώντας έχουμε πάει. Να. Πάλι σε τι κάνουμε ρε, τι PA είναι αυτό? Ωραία, πάμε στο τετρά. Τι είναι καν σήμερα? Η Δευτέρα είναι ακόμα, ναι. Edge το τετράωρο, ψηλό edge δηλαδή. 50 πόντι. Δεν ψήνεται να γίνει κάποιο fair value gap. Πεντάρο είναι εκεί bullies. Μπαίνουμε στο μονόρο. Κάνω και 2 ώρα πλέον γιατί μπορεί. Μπαίνουμε στα 2 ώρα και υπάρχει SMT. Τι γίνεται εδώ? Ναι, έχουμε SMT εκεί πέρα. Έχουμε SMT με το 930 low. Αλλά έχουμε και SMT ανάποδα στα highs.
Άρα δεν ξέρεις τι να πάρεις. Τίποτα δεν θα πάρω. Οπα, SMT. Μη πας πάνω γάμο ακόμα, περίμενε. Όνα σου. Τι γίνεται ρε μπρο. Πάλι SMT κάτω ξεκολλάτε. Φτάνει. Ούτε αγορά δεν ξέρει τι θέλει ρε. Αλήθεια, το ορκίζομαι. Συνεχίσουμε κάτω. Σύγχαμα. Φύγε από εδώ. Τι γίνεται ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό ρε μπρο. Γιατί είναι έτσι. Παπ. Τι ώρα είναι τώρα? Η ώρα είναι 4:30. Και η μέρα είναι Τρίτη, 3:30 ώρα είχε news. Νάτα. Δεν τα data high. Πού είμαστε? Εδώ είναι τα data high. Daily είμαι στο free value από το Berries. Το 24ωρο κάποια στιγμή να έχω το νου μου, μην το ξεχάσω. Και εδώ έχουμε... Είναι αυτό η ζελό, 6:45 τελειώνει. Όχι, δεν είναι αυτό η ζελό. Το αφήνω marked όμως. Ναι, λογικά. Απλά θα συνεχίζουμε το downtrend, ξέρω. Τι άλλη επιλογή έχουμε? Πάλι αυτό μοιάζει με high time frame. Power of 3 που είναι και μέσα σε daily, οπότε γενικά θα λέγω ότι είμαι ψηλό short σήμερα. Άχιστα που κλείσαμε πάνω από το week της προηγούμενης ημέρας. Δεν τα πιστεύω, αυτά είναι scam. Είναι σκαμέριδες. Ναι, αλλά εδώ τι έγινε στις 9 η ώρα? Ποιος αγόρασε τόσα?
Τι γίνεται ρε? Πάμε να δούμε. Θα κάνουμε κάτι σήμερα ή αν πάλι θα καβλαντάμε? Πήραμε το Data High με την ES. Βρήκαμε 30 λεπτό καινούργιο ρε μαλάκα, δεν μιλάς τόση ώρα. Fuck, αυτό ήταν ωραίο play γάμο. Εδώ έχουμε και το SMT με το Data High και θα μας τον πένα. Μαλακία. Τι γίνεται, τι κάνουμε? Αλήθεια τι κάνουμε? Το price action είναι λίγο κακό θα έλεγε κανείς. Η Ace είναι τέρμα bullish. Sorry γι' αυτό. Έχουμε τετράωρο ρε. Γι' αυτό η Ace είναι τόσο μπέρις. Και μαγκιά της. Καθαρά discretional. Μπορώ να το πάρω αυτό γιατί πάντα συνήθως τρέχουμε στο τετράωρο που δημιουργούμε εκείνη τη στιγμή. Αλλά τώρα θα πάρει μόνο η ES. Είναι αλήθεια. Επίσης υπάρχει SMT εδώ. Και επίσης δεν είμαστε σε κάποιο high time frame. Είμαστε. Λέω μαλακίες. Σίγουρα θέλω να πάμε στο τετράωρο λοιπόν. Οπότε παίρνω αυτό το trade. Με στόχο το τετράωρο ή όποτε το βρούμε. Και παίρνω αυτό το 32ο. Και θα βάλω και το stop loss μου εδώ. Και πάω για one to one προφανώς. Και πάμε να δούμε τι θα γίνει στο continuation του trend. Είμαστε σε daily fair value gap. Μέσα έχουμε το μισάωρο. Κάτω έχουμε το πολύ ωραίο trade. Daily fair value gap και τετράωρο, όπως το πες το. Μέσα αυτό καινούριο high time frame fair value gap. Μέσα αυτό SMT. Και στόχος το τετράωρο για να κάνουμε rebounds ή inverse ό,τι θέλουμε.
μου αρέσει. Respect. Τι θα γίνει όταν το πιανα όλο. Να παίζει να μην δεν πάμε. Τι price action είναι αυτό. Οπα. Η ES ξύπνησε, παιδιά, καλημέρα. Καλημέρα, ES. Καλημέρα, Ελλάδα. Εδώ πάω. Ανοίγει εδώ το μισάωρο. Κάνει sweep όλα αυτά. Το έχει κάνει ήδη το 29. Δεν παίζει να μην δε... Τι κάνεις βρε μαλάκα, yes, τι κάνεις. Μαλάκα, τι κάνει. Το παιδί κοιμάται, δεν μπορεί. Παράνοια. Οπότε σήμερα είμαστε ένα break even, ένα W. Τα κέρδη ρέουν. Τρέχουν από τα μπατζάκια. Τα κέρδη. Δεν ξέρω αν κάνω άλλη μέρα ή όχι, γιατί είμαι κομμάτια, θέλω πάρα να κοιμηθώ. Μία μπαμ. Φόρμα, τι γίνεται. Ναι, απλά γυρνάμε. Όχι, όλα καλά, όλα καλά. Sorry, απλά ρετζάρω. Χωρίς λόγο. 3,5 ώρα. Δεν μπορώ να κάνω άλλο 30 αλήθεια με κομμάτια. Και αύριο πάλι προφανώς πάντα. Αυτά. Καλό υπόλοιπο. Αντίο.